επαφής και είπε: Εγώ ο Θεός Αβραάμ του πατρός σου και ο Θεός Ισαάκ, μη φοβού. Η γη επίσης καθέβης επ' αυτής δώσω αυτήν και το σπέρμα της σου. Και έστε το σπέρμα σου ως η άμμος της γης, και πλατυνθήσετε επί θάλασσαν και λίβα και μωράν και επί ανατολάς. Και ενελογηθήσονται εν σύ πάση εκκλέ της γης και το σπέρμα της σου. Και ειδού εγώ μετά σου διαφυλάσσον σε εν τη οδό πάση ου εαμπορευθείς, και αποστρέψωσε εις τη γην τάχτη, ότι ου μη σε εγκαταλείπω, έως που ποιήσε με πάντα όσα ελαγισάσει. Και εξηγέρθη αυτό από το ύπνο αυτού και είπε, ότι έστι Κύριος εν τον τόπο τούτο, εγώ δε ου Κύριε. Και εφοβήθηκε είπε, ως φοβερός ο τόπος σου. Και έστι τούτο αγίπος Θεού και αυτή η πύλη του ουρανού. Προφητείας Ιεζεκίου, το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Έστι από τις ημέρας της ογδόης και επέτεινα, ποιήσους οι ιερείς επί το θυσιαστήριον τα ολοκαυτώματα ημών και τα του σωτηρίου ημών. Και προσδέξομαι ημάς, λέγει Κύριος, και επέστρεψε με κατά την οδόν της πύλης των Αγίων της εξωτέρας, της βλεπούσης κατά Ανατολάς, και αυτήν και κλεισμένη. Και είπε Κύριος προς με, η πύλη αυτή και κλεισμένη έστε, που κανηφίσετε και ουδήσου μη διέλθει δι' αυτής, ότι Κύριος ο Θεός Ισραήλ εισελεύσεται δι' αυτής, και έστε και κλεισμένη. Διότι ο ηγούμενος ούτος κάθεται επ' αυτήν του φαγήν άρτων, κατά την οδόν του ελάδου της πύλης εισελεύσεται, και κατά την οδόν αυτού εξελεύσεται. Και εισήγαγε με κατά την οδόν της πύλης των Αγίων της πρόσβοραν, κατέναντι του οίκου, και είδων, και ειδού πλήρης δόξης ο οίκος Κυρίου. Παροιμιών το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Η Σοφία οικοδόμησε εαυτή οίκον και υπήρησε στήλους 7. Έσωξε τα εαυτή στήματα και εκέρασε της κρατήρα των εαυτής οίκων και ετοιμάσατο την εαυτής τράπεζα. Απέστειλε τους εαυτής δούλους συγκαλούσα με τα υψηλού κηρύγματος, επικρατήρα λέγουσα. Ως εστιν άρθρον, εκρινά τον πρόσμε, και τις ενδεές εκρενών είπεν, έλθετε, φάγετε των ημών άρθρων και πίετε ίνων ον και κέρακα ημίν. Απολύμετε αφροσύνη και ζήσεστε και ζητήσετε φρόνηση, την αβιώσετε και κατορθώσετε σύνδεσιν εν γνώση. Ο παιδεύων κακούς, λείψετε αυτό ατιμία. Ελέγχον δε τον ασεβή, μομίσετε αυτόν. Η γάρ έλεγχη το ασεβή, μόλο πες αυτό. Μη έλεγχε κακούς, και να μη μισήσες είσαι. Έλεγχε σοφόν και αγαπήσισε. Δίδου σοφό αφορμήν, και σοφότερος έστε. Γνώριζε δικαίω και προστίσε του δέχεστε. Αρχή σοφίας φόβος Κυρίου και βουλή Αγίων σύνεσης. Το δε γνώνε νόμων διανοίας εστίν αγαθής. Τούτο γάρ το τρόπο πολλήν ζήσεις χρόνων και προσθετήσετε εσύ τη ζωή. Είπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διάνοίας ημών είπομεν. Κύριε Παντοκράτορ, ο Θεός των Πατέρων ημών, Θεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, Θεομεθά σου επάκουσον και ελέησον.
των επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτη. Δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και αηδημών κτητόρων της Αγίας Μονής ταύτης και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εμφάδευσεβος κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Δεόμεθα